Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Σήμερα σας έχω μία λιχουδιά καλοκαιρινή. Θα είναι οι τυρόπιτες της παραλίας που θα τις φτιάχνετε συνέχεια. Είναι τραγανές, είναι νόστιμες, είναι διαφορετικές. Η γέμισή τους είναι τόσο ιταλική. Ciao bella, come stai? Θα σας τρελάνουνε, το μόνο ότι θα τις τηγανίσουμε και ό,τι ξέρουμε ότι τηγανίζουμε είναι πιο νόστιμο. Εάν τις ψήσετε δεν θα έχετε τόση απολαυστική γεύση όπως οι τηγανιτές. Λοιπόν, εγώ παιδιά το ζυμάρι μου θα το κάνω στο μίξερ μου, διότι το χεράκι ακόμα δεν έχει αποκατασταθεί 100% και δεν μπορώ να ζυμώνω, αλλά δεν θέλω να αγχώνεστε όποιος δεν έχει μίξερ. Αυτή η ζύμη σε 5 με 7 λεπτά που θα ζυμώσετε με τα χεράκια σας είναι έτοιμη. Πάμε να δούμε τα υλικά που θέλουμε για τη ζύμη μας. Όλα τα υλικά πάντα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής. Πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο site μας www.vasiacrazykitchen.com. Λοιπόν, θέλω αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θέλω κρέμα γάλακτος, θέλω σεμιγδάλι. Εδώ είναι το μυστικό που κάνει τραγανές αυτές τις τυρόπιτες και δεν θα σταματάτε ποτέ στη μία τυρόπιτα. Θέλω λαδάκι, θέλω ζάχαρη, θέλω μαγιά, θέλω αλάτι και θα βάλω μέσα φετούλα, μοτσαρέλα και μία ντομάτα που την έχω κόψει κυβάτια και έχω βάλει αλάτι και ρίγανη. Πάμε να κάνουμε πρώτα το ζυμάρι μας. Ξεκινάμε να κάνουμε το ζυμαράκι μας. Θα ρίξω πρώτα την κρέμα γάλακτος. Παιδιά, επειδή με ρωτάτε συνέχεια, παίρνω του Lidl. Είναι φανταστική η κρέμα γάλακτος, η οικονομική, για φαγητό και για γκανάζ, για τίποτα άλλο. Για σαντιγί, γιατί μου λέτε τα ίδια, είναι μόνο η Αντόρο. Τα λέω και τα ξαναλέω, η κακομοίρα. Θα βάλω το ελαιόλαδό μου. Είναι μία ζύμη τραγανή, απολαυστική, θα κολλήσετε, είναι εκπληκτική. Θα βάλω αλατάκι, θα βάλω τη ζάχαρη μου, θα βάλω τη μαγιά μου, το σεμιγδάλι το ψηλό. Θα ανακατέψω τώρα λίγο αυτά και σιγά σιγά θα προσθέτω το αλευράκι μου και η ζύμη μας είναι έτοιμη. Τρελοκουζινάκια, ξέχασα να σας πω, μάλλον δεν ξέχασα, έκλεισε η κάμερα, όσο βάζω αλεύρι, μέχρι να πάρει όλο το αλεύρι ζύμη, βάζω και νεράκι που ξέχασα να σας τα βάλω στο πλάνο με τα υλικά, έτσι. Βάζω και νεράκι συγχρόνως, αλεύρι και νεράκι μαζί, για να γίνει πολύ ωραία ελαστική η ζύμη. Όλα όμως τα υλικά ακριβώς οι δοσολογίες θα είναι μέσα στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης και πέφτει και κάτω που λέει πατήστε τα υλικά εδώ πέρα που μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen. Πάμε να δούμε τη διαδικασία. Αλευράκι και νεράκι, αλευράκι και νεράκι. Και αφού η ζύμη έγινε τέλεια, είναι βελούδο, σας είπα, εγώ έκανα 5 με 7 λεπτάκια στο μίξερ, το ίδιο θα κάνετε και αν ζυμώσετε με τα χεράκια σας, παιδιά. Και η διαδικασία είναι, αφού βάλουμε όλα τα υλικά, βάζουμε ένα λάξ, αλεύρι νεράκι μέχρι να τελειώσει τα υλικά και να γίνει αυτή η ζύμη που βλέπετε. Κλείνουμε με μεμβράνη σε ζεστό μέρος για 1 ώρα και έρχομαι να φτιάξουμε τις τηγανιτές τυρόπιτες της Βασούλας που θα είναι η νέα παράνοια. Oh my god, βλέπετε τι φανταστικό ζυμάρι έγινε μετά από 1 ώρα, από 40 λεπτά ως 1 ώρα, το θέλω στο σωστό μέρος. Πάμε να φτιάξουμε τις τυροπιτάρες.
Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε αυτές τις ξεχωριστές τυρόπιτες τηγανιού, τις καλοκαιρινές για την παραλία. Εγώ, παιδιά, ζυγίζω το ζυμάρι μου και η κάθε τυρόπιτα θέλω να είναι 100 γραμμάρια το ζυμάρι. Τώρα, αναλόγως στα γούστα σας, κάντε ποσότητα. Λοιπόν, έχω βάλει λίγο αλευράκι εδώ πέρα που βλέπετε. Θα πάρω το μπλάστη μου, θα την ανοίξω μακρόστενα, το ζυμάρι μου. Είναι πάρα πολύ εύκολο, μπορείτε να κάνετε τυροπιτάκια, παιδιά, μικρά. Αλλά τρως μια ωραία τυρόπιτα και τη ευχαριστιέται η ψυχή σου. Και η γέμιση μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, αλλά παιδιά αυτή είναι πάρα πολύ ωραία, καλοκαιρινή και δεν είναι πολύ βαριά. Λοιπόν, παίρνουμε τον πλάστη, βλέπετε ανοίγω το ζυμαράκι μου, ξαναλέω 100 γραμμάρια είναι εμένα. Βάζω εδώ πέρα για να βάλω εδώ τη γέμισή μου. Θα βάλω φετούλα, τυρόπιτα χωρίς φέτα ελληνική δεν είναι τυρόπιτα. Είναι απομίμηση. Λοιπόν, φετούλα, θα βάλω ντοματούλα. Στην ντομάτα μου έχω βάλει ρίγανη και αλατάκι. Και θα βάλω και μοτσαρέλα κυβάκια για να λιώσει και να είναι μαστιχωτή η γέμιση. Και τώρα θα την κλείσω να την κάνω τυρόπιτα. Έχω βάλει ένα τηγάνι αντικολλητικό, έχω βάλει καλαμποκέλαιο, δυνατή φωτιά και πάμε να γίνει της κολάσεως τώρα εδώ πέρα, παιδιά, είναι εντάξει, είναι συγκλονιστικές αυτές οι τυρόπιτες παραλίας της Βασούλας με γέμιση ιταλική, δροσερή, καλοκαιρινή. Τις τηγανίζουμε σε δυνατή φωτιά 2 με 3 λεπτά την κάθε πλευρά και είναι έτοιμες. Παιδιά, η εικόνα τα λέει όλα, είναι σαν πυροσκή, δεν τραβήξανε καθόλου λάδι, η ζύμη είναι εκπληκτική, βελούδινη, εδώ κοιτάξτε τι γίνεται. Άμα δεν είναι αυτή τη τυρόπιτα παραλίας, λαχταριστή, βελούδινη, ποια είναι? Θέλουμε subscribe στο κανάλι μας, γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι, πολλές κοινοποιήσεις, γιατί αξίζουν αυτές τις τυρόπιτες να τις μάθουν τα φιλαράκια σας. Θέλω τα σχόλιά σας που με τρελαίνουν και να τις φτιάξετε οπωσδήποτε. Μη σας φοβήσει, δεν τραβάνε καθόλου λάδι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. I love you.